πού είναι? Είναι ένας γωνία αριστερά. Πόρτα, Φίλιππα. Δύο είναι από εδώ πίσω. Κάθομαι εγώ πόρτα. Πάμε. Καλή ησυχία. Από πίσω. Πού είναι? Από πίσω. Το δεύτερο αντικείμενο από πίσω. Τους έβγαλα όλους. Προχωράμε αριστερά, προχωράμε. Πρέπει να κάνουμε ντου. Δεν πειράζει. Το πήρε. Τι κάνουμε, πάμε στο δεύτερο σημείο? Άντε πάμε. Ένας στη μέση με την τσάντα και οι άλλοι μπρος πίσω του. Τρεις μπροστά, τρεις πίσω. Ένας να καλύπτει τα νότα μας. Εγώ έχω και την τσάντα. Ωραία, εσύ πρέπει να είσαι στη μέση. Εντάξει, δεν πειράζει. Απλώς άμα τη φας φώναξε, τσάντα κάτω. Εσύ καλά. Εδώ! Πού είναι? Πάλι. Όλε. Πού είναι? Πίσω την μπάλα. Τρεις είναι. Πού? Ευθεία στο κόκκινο κουτάκι. Ευθεία. Αλλαγή. Παίρνα. Πάμε. Πάμε. Είναι στο τέτοιο. Προσέξτε πλάγια. Πλάγια στο κτίριο, πλάγια. Εδώ μέσα. Να ρίξω. Χειροβοβίδα. Το βγάλατε? Βγαίνουμε έξω. Τελευταίο έχουμε τον κόλλο μας. Ένας να καλύπτει από εδώ, να ελέγξει κάποιος εκεί, καλύπτω εγώ. Κάλυβε εσύ από εδώ να βγω να δω. Ένας γωνία. Ένας πάνω γωνία. Και ένας πάνω. Όχι. Πάνω είναι δικός μας, ο Θοδωρής. Περνάω. Πού? Δικό σου το μπροστά. Πώς μας είναι. Πάνω είναι, στο δεύτερο όροφο. Και πάνω είναι στον τρίτο Θοδωρής. Απέναντι είναι. Στοπ, τελείωσε. Τέλος. Τέλος. Καλό,